σιγά. Είχες τέτοια διαδικαστικά. Έχεις μετάψεις σε γεγονότα. Καλά, εντάξει. Μεγάλη γυναίκα, τα χρόνια της να πάρετε. Και να είμαστε τυχεροί και εμείς όλοι. Ότι βοηθήσεις και μέχρι το τέλος. Δεν έχει και παιδιά, Μαρία. Oh my god. I need my mom. Με κολλιές, θέλω να πεις με κολλιές. Ιδιαίτερα. Να μου φύγω από αυτό. Δεν τις παρακαλάμε κιόλας. Πάμε τόσο και για την ώρα δεν αναγνωρίζει τίποτα. Αυτό είναι. Στις άλλες που δεν κάνουν τίποτα καθόλου, είναι πιο δοτικές. Με κολλιές είπαμε. Κατάλαβες. Αυτός είναι. Οπότε, Μαρία μου και εγώ, λέω πρέπει να αλλάξουμε κάποια στιγμή. Δηλαδή πρέπει να κοιτάξουμε. Yeah, baby. Γιατί και εσύ δεν το έκανες και δεν το έκανες όχι μόνο για τις γονείς, αλλά και για τις θητείες και τους φίλους και τους αυτούς. Λοιπόν, Will you keep this video? και είναι η πρώτη χρονιά φέτος, δεν τις παρακάλεσα. Βγάλετε με το τηλέφωνο. Να φιλοξενούμε έτσι, ξέρεις, μέσω ίντερνετ και τέτοια. Ήρθε και ένας φίλος μόνος που ήταν και αυτό που περάσαμε όλοι οι 6 ας πούμε και πολύ πιο ωραία. Τίποτα. Θα μου δώσει και μια στιγμή. Με πιο νέους ανθρώπους σίγουρα. Don't move your fucking Τα leg. παιδιά μου λένε μαμά, καλύτερα είμαστε. Κατάλαβες. Λέω πίσω να τα κάνουμε. Okay, Τα παιδιά